Γεια σε όλους! Είμαι ο Φίλιππος από τους Hooligans Detailing και σήμερα έχουμε ένα αρκετά ιδιαίτερο project. Δεν θα πούμε όμως πολλά λόγια τώρα, πάμε να δούμε το όχημα και σε τι κατάσταση βρίσκεται και αργότερα θα επιστρέψουμε για να δούμε τι εργασίες θα γίνουν και πώς θα μπορέσουμε να κάνουμε ό,τι καλύτερο γίνεται για το όχημα. Πάμε! Ο λόγος λοιπόν για αυτήν εδώ την κούκλα είναι ένα Varandero 1000 του 2003 με μόλις 60.000 χιλιόμετρα. Είναι πρώτο χέρι, ένας ιδιοκτήτης μόνο στο όχημα, όπου μας το έφερε εδώ για να ξαναγίνει καινούριο, και αυτό θα κάνουμε εμείς εδώ στους Hooligans. Ένα όχημα λοιπόν 22 ετών σχεδόν, όπου έχει αρκετά θεματάκια. Για την κατάσταση στο ντεπόζιτο θα μιλήσουμε σε άλλο βιντεάκι. Και πάμε λοιπόν να δούμε τώρα τι εργασίες θα γίνουν στο όχημα. Είδαμε λοιπόν σε τι φάση βρίσκεται το Varandero. Στο συγκεκριμένο όχημα λοιπόν θα γίνει εφαρμογή του πακέτου προστασίας της Ultimoto. Είναι αυτή τη στιγμή το καλύτερο πακέτο περιποίησης για μοτοσικλέτες. Στο συγκεκριμένο όχημα λοιπόν θα γίνει αφαίρεση ρήπων και επικαθίσεων, διόρθωση χρώματος, αφαίρεση γρατζουνιών όποιες μπορούν να βγουν, φινίρισμα, εφαρμογή αντιδιαβρωτικού υλικού στο μοτέρ και σε όλα τα μεταλλικά μέρη με εγγύηση, και για να σφραγίσουμε και το αποτέλεσμα στο βερνίκι εννοείται εφαρμογή κεραμικής προστασίας της Ultimoto σκληρίτητας 10 ήττα. Πάμε να δούμε τα αποτελέσματα και αν θέλετε και εσείς αυτό το αποτέλεσμα που θα δείτε στο δικό σας όχημα, δεν έχετε να κάνετε τίποτα άλλο παρά να έρθετε εδώ. Hooligans Detailing, Πέτρου Ράλι 377 στην Νίκαια. Σας περιμένω. Τώρα να βάλει χώρα δεν